περιμένει πίσω από τον γιατρό. Ο Δημήτρης Τσούκας, Πόλης Αρέγκου. Η αρχηγός του Αθηναϊκού, η Πόλης Αρέγκου, στα 38 της χρόνια, παραλαμβάνει τώρα το μετάλλιό της από τον πρόεδρο της Συμβουλίου, τον κύριο Γιώργο Βασιλακόπουλο, και όλα είναι έτοιμα για την απονομή του τροπαίου. Ο κύριος Βασιλακόπουλος φωνάζει την Πόλης Αρέγκου και ο Αθηναϊκός κατακτά και πανηγυρίζει ανάλογα το Eurocup της FIBA. Γίνεται η πρώτη ελληνική γυναικεία ομάδα μπάσκετ που κατακτά ευρωπαϊκό τρόπαιο. Μια μεγάλη στιγμή για το γυναικείο μπάσκετ, μια μεγάλη στιγμή γενικότερα για το ελληνικό μπάσκετ, και το τελευταίο τρόπαιο που έλειπε από τη συλλογή μας είναι ήδη στην τρόπαιοθήκη μας. Αποδεικνύεται ακόμη μια φορά ότι το ελληνικό μπάσκετ είναι το κορυφαίο ομαδικό σπορ. Αφού καταφέραμε και ρίξαμε και το κάστρο το γυναικείο, νομίζω ότι μπορεί να προσφυγήσει κανείς ότι το ελληνικό μπάσκετ έχει προσφέρει πάρα πολλά. Κάπου θα είναι περήφανος κι αυτός, πανευτικής, και ο Κώστας Μίσας, ομοσπονδιακός μας πρωτοειδής. Η πορεία της γυναικείας ομάδας του Αθηναϊκού έρχεται ως συνέχεια της εθνικής ομάδας των γυναικών με την πέμπτη θέση στο μπάσκετ της Λετωνίας στη Ρήγα και την πρόκληση για πρώτη φορά στο παγκόσμιο πρωτάθλημα. Πάμε στον Κώστα Σκουλάκη, δίπλα τον πρόεδρο της FIBA, τον κύριο Γιώργο Βασιλακόπουλο. Κώστα, σας ακούμε. Κύριε Βασιλακόπουλε, τελικά λείπει κάποιο τρόπο από το ελληνικό μπάσκετ, είναι το συμμετό που συμπληρώθηκα.